Ναι. Αφεντικό τι βρήκα. Άντε, μπράβο. Και τώρα κοίταζα στο βίντεο με τις υποψήφιες τραγουδίστρες για να την αντικαταστήσω. Δεν μπορώ να αφήσω το μαγαζί και τρίτη νύχτα χωρίς άλλη μια τραγουδίστρια στο δεύτερο μέρος. Πάντως, αν περιμένεις από τη Λίντα να τραγουδήσει, σώθηκες. Γιατί? Γιατί αυτή πήγε και φόλιασε στο παλιό της καμαράκι, εκεί που έμενε πριν γίνει ο αραβώνας σας. Σιγά. Σκατά αραβώνας. Της έβαλα βέρα γιατί αλλιώς δεν μου καθόταν. Φαίνεται όμως ότι η βέρα της έπεσε στενή και θέλει να την ξεφορτωθεί. Γιατί το λες τώρα αυτό? Γιατί λάκησε, δεν λάκησε και την ψάχνουμε 2 μέρες τώρα. Και αν λάκησε θα την ξαναφέρουμε πίσω. Δική μας είναι, ρε. Δεν ξέρω. Τι δεν ξέρεις? Είμαι σαΐνι αφεντικό. Έχω μάτι που κόβει. Δηλαδή. Κρυβότανε, αλλά εγώ τον έκοψα. Ποιον? Τον τύπο που φυλάει το σπίτι της Λίντας. Τι έκανε, λέει? Προσέλαβε σωματοφύλακα η Τσούλα. Δεν είναι ο σωματοφύλακας. Είναι μπάτσος. Τι λες, ρε? Καταλαβαίνεις τι λες? Και βέβαια καταλαβαίνω τι λέω. Ο τύπος που κάπνιζε και σεριάνα για δίθεν διάφορα πίσω από τα δέντρα που βρίσκονται μπροστά από το σπίτι της αραβωνιαστικιάς σου είναι παλιός μου γνωστός. Με είχε στιμώξει μια φορά που πήγα να πουλήσω προστασία και είχα φάει 6 μήνες φυλακή. Μόλις τον είδα λοιπόν τον αναγνώρισα αμέσως. Εκείνος σε είδε? Όχι. Έφυγα πριν πλησιάσω την πόρτα της λεγάμενης. Καλά έκανες. Θα πλησιάσω εγώ την πόρτα της. Τώρα που θα πάω να την επαναφέρω στην τάξη. Όχι βία, πρόσεχε. Αν φωνάξει θα την ακούσει ο μπάτσος απ' έξω. Πώς στο διάολο ρε το ψώνισε το μυστικό? Να σου πω. Επειδή παραξενεύτηκα κι εγώ, έριξα ένα τηλεφωνηματάκι στο δικό μας στην ασφάλεια. Και εκείνος με πήρε πίσω και μου είπε ότι την εντολή για παρακολούθηση την έδωσε ο ίδιος ο διοικητής της ασφάλειας. Ο ταξίαρχος Μάρκος Αγγελίδης. Και γιατί να θέλει αυτός ο καραγκιόζος να παρακολουθεί τη Λίντα? Για να την προστατεύσει, λέει. Γιατί έπεσε χθες στις ρόδες του να αυτοκτονήσει. Αμπά. Και αυτός τη λυπήθηκε? Μάλλον τη λυπίστηκε. Α, ώστε έτσι, Για να κάνω μια επισκεψούλα στη Σκρόφα να δούμε γιατί μας κάνει νερά. Με το μαλακό αφεντικό. Ρίχτης στις φάπες της, αλλά με σιλανσία να μην ακουστείς. Δεν χρειάζομαι ρε τις συμβουλές σου. Ξέρω τι θα κάνω. Ξέρω πολύ καλά τι θα κάνω.